κάποτε η Κουζάνη ήταν γνωστή για τη σκόνη και τη βιομηχανία, σήμερα είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Η θάλασσα ήρθε στην πόλη και μαζί της ο καθαρός αέρας, οι παραλίες και το νέο κύμα τουριστικών εμπειριών. Βουνά, θάλασσα, τοπικές γεύσεις και παραδοσιακή μουσική. Κοζάνη, η πόλη που ξέρει πώς να κάνει την αλλαγή και να σε υποδεχτεί με ανοιχτές αγκάλες. Άφησε την παλιά Κοζάνη πίσω και ανακάλυψε το νέο της αέρα. Και ναι, η θάλασσα ήρθε για να μείνει. Κοζάνη, μια πόλη γεμάτη ανανέωση και νέες εμπειρίες. Μην τη χάσετε!